Ναι. Δεν νιώθηκε πολύ καλά με αυτό, αλλά είπα να παίξω λίγο Slender σήμερα. Ευτυχώς που δεν είναι και βράδυ. Για να δούμε. Πραγματικά το παιχνίδι τώρα μόλις το κατέβασα και γενικά είμαι σε mood σήμερα να κάνω βίντεο και θα κάνω άπειρα βίντεο σήμερα. Το βλέπω να κάνω 5-6 βίντεο σίγουρα. Slender the 8 pages. Μάνα μου, μάνα μου. Φοβάμαι. Πραγματικά δεν έχω τι να πω, είμαι σε φάση... Μα πάρτε με από εδώ τώρα. Δεν ξέρω. Είναι νύχτα. Και αν συνεχίσω να προχωράω έτσι δεν θα τελειώσω ποτέ, μου φαίνεται. Αλλά whatever. Το χώρο τα έντρα είναι ψηλά και ο Slenderman παίζει να είναι κοντά. Και αν βρω έστω και μία σελίδα να με γράψετε. Γιατί απλά δεν ξέρω πού πρέπει να πάω και είναι λίγο περίεργο όλο αυτό. Με το δεξί κλείνει ο φάκος. Μπα, όχι. Τι να πεις. Για πείτε νέα σας. Τι κάνετε εσείς, καλά είστε? Γενικά δεν είμαι σε πολύ όρεξη να μιλήσω. Μου βλέπετε είμαι λίγο χεσμεντένα αυτή τη στιγμή, αλλά θα το ξεπεράσουμε. Γιατί πρέπει να μου μιλάτε στο Facebook? Βασικά γιατί έχω πάρει 4 στο Facebook. Τελείως αντιεπαγγελματικό. Τέλος πάντων. Όχι. Σκάσε. Ό,τι είναι στο δεν υπάρχει ένα χαρτί από κάτι βίντεο που έχω δει, αλλά... δεν ξέρω. Ηρέμησε. Ηρέμησε, είναι μόνο ένα παιχνίδι. Ο κακός Slenderman δεν μπορεί να σε βλάψει.
μερικές φορές να ξέρεις στο κρεβάτι το πρωί. Πλάκα σήμερα ξύπνησα πολύ νωρίς, ξύπνησα 8 η ώρα, 8:30. Ναι, είχα κοιμηθεί πολύ αργά, είχα κοιμηθεί 3. Whatever. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Τι βλέπω. Δεν μου αρέσει αυτό. Και η μουσική το κάνει πολύ χειρότερα. Σταμάτα μουσική. Δεν θα μου βγει σε καλό. Το βλέπω, δεν θα μας βγει. Δεν θα μου βγει σε καλό και με φορτίδα. Πραγματικά αυτοί που έφτιαξαν στο παιχνίδι πρέπει να είναι οι πιο σαδιστές που υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Γενικά πως φαίνεται πρώτη φορά είναι και πιο δύσκολο. Ναι, αυτό ακούστηκε κάπως. Whatever. Γιατί κλειστό το φακό. Περπατώ στο δάσο. Τι είναι παιδιά, πού είναι? Γιατί δεν τον βλέπω. Πήγε, εγώ δεν τον είδα πουθενά. Τέλος πάντων, λοιπόν. Μικρό βιντεάκι, δεν βγήκε πολύ μεγάλο. Το Slenderman ήταν αυτό, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν κατάλαβα πως έγινε να με πιάσει. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε, like, subscribe κτλ. Bye!